να έρθει λίγο έτσι να ανασάνει λίγο, πιάνει τη μακριά της γιαγιάς μου το τζεμπέρι, να έρθει λίγο έτσι να ανασάνει λίγο, πιάνει τη μακριά της γιαγιάς μου το τζεμπέρι και το κόβει και του κάνει σε κάθε εξώπορτα ένα σταυρό μαύρο. Και αυτά συνεχίζανε δηλαδή αυτά. Λοιπόν, μετά από 2-3 μέρες, τα πήγαν, τα κυδεύσαν τώρα, πήγαινε η μητέρα μου και λιβάνισε κάθε μέρα, συνέχισε 2 φορές την ημέρα. Μετά από 2-3 μέρες είχαμε λίγο παράτσι παρμένο και πήγαινε μαζί με τη θεία μου να ποτίσουνε. Και όπως πήγαν να ποτίσουνε πάνω το δρόμο, δεν το ξέραμε ότι τα είχαν εκτελέσει στον δρόμο μέσα. Παραπερνώντας από το δρόμο για να πάνε να φύγουν, βλέπουνε συγκεκριμένα ένα ψελιδάκι, το οποίο το κράτησε, το έχω ευθύμιο. Χτενάκια και με τα μαντιλάκια χάμω. Αυτοί τον αδειάσαν τις τσέπες του να δουν να βρουν τίποτα λεφτά και τα πέσανε χάμω. Και βλέπει η μητέρα μου το αίμα αποξαραμένο και πάει και παίρνει ένα σκαπέτι, ένα φτιάρι και σκάβει το αίμα και το μαζεύει και κάνει μόνη της με πέτρες, ένα τοίχο και το έβαλε έτσι. Έτσι πηγαίναμε και τη λιβανίζαμε συνέχεια. Γιατί τον τα αίματα τάδε τότε. Ναι, γιατί αυτοί τα εκτελέσανε στον δρόμο και μετά τα ρίξανε στην κάτω μεριά του δρόμου. Και μάλιστα είχαν λέει σκοπό να κάτσουν 3 μέρες και είδαμε ένα φτιάρι και ένα σκαπέτι δίπλα στα πτώματα. Μάλλον όπως είχαν σκοπό για να κάτσουν 3 μέρες, είχε ακουστεί, για να κάτσουν 3 μέρες λέει και είχαν σκοπό να τα σκάφουν, να τα κουκλώσουν εκεί. Μετά τι άλλο. Δεν θυμάμαι προς το παρόν. Μετά εγώ... Από την κηδεία θυμάσαι κάτι άλλο? Όχι, θα σου μισήσω. Εγώ μόλις γύρισα στο σπίτι, με ντύσανε στα μαύρα. Και ήμουν 12 χρονών και μου βάλανε ένα μαντίλι μαύρο, τζεμπέρι που φορούν οι γρηγίες τώρα. Το τζεμπεράκι και το φόρουνα μέχρι 15 χρονών παιδί μου. Κοντό μανίκι δεν είναι το χέρι μου. Μέχρι το 51, το 44 μέχρι το 51 που παντρεύτηκα. Τα πόδια με χώρες κάλτσες δεν εμείνανε από 15 χρονών μέχρι το 51 που παντρεύτηκα. Και ήμουν με το τζεμπεράκι. Και τότε ήρθε η συνυφάδα της μητέρας μου και της λέει κουνιάδα, έτσι κουνιαδάκι τη λέγανε τότε. Του λέει, γιατί τη λέει, δεν βγάζεις εσύ μαύρους σταυρούς από την πόρτα σου, περιμένεις γαμπρό, τη λέει, με το 51 που παντρεύτηκα εγώ, τη λέει, περιμένεις γαμπρό, τη λέει, και έχεις ακόμα τις μαύρους σταυρούς στην πόρτα σου. Τότε πήγε η μάνα μου και έβγαλε τις σταυρούς τις μαύρους από την πόρτα. Ναι. Από την κηδεία να θυμάμαι τίποτα. Τι να θυμηθώ από την κηδεία. Ούτε παπάς δεν υπήρχε, μόνο οι γυναίκες τις κηδεύσανε. Ούτε άνθρωπος, ούτε άνθρωπος, ούτε κανείς. Δεν ποιος ήταν εσύ, παπάς να βρεθεί να τους ψάλει, τίποτα. Μόνο οι γυναίκες ήταν οι νεκροθάφτες. Κανείς άλλος. Τα μαλατράκια που λέτε ήταν του πατέρα μου της αδερφής, παιδιά, 17 και 19 χρονών. Τα οποία πήγανε, ήταν πάρα φτωχιά η κακομέρα, ήταν και σε ένα δωματιάκι, τόσο ένα δωματιάκι ήταν, και σε 2 κόρες και τα 2 αγόρια. Και πάνε και παίρνουν τα 2 αγόρια και τα παίρνουν και τα πάνε πιο πέρα και τα εκτελέσανε. Και όπως έπεσε ο ένας και έπεσαν και οι 2. Εν τω μεταξύ ο Γερμανός έφυγε, νόμισε τώρα αυτός ότι πέθανε και φεύγει ο Γερμανός. Και σηκώνεται ο ένας και όπως είχε σηκωθεί, είχαν πέσει τα εντόστια του και τα κρατούσε με τα χέρια του, έτσι. Και πήγαινε και λέει, μάνα με φάγανε σκύλοι. Και πάει ο Γερμανός, ακολουθούσε το αίμα και το έβλεπε και πάει στο σπίτι και μπήκε στο κρεβάτι που ήταν εξαπλωμένος
Και όπως ήταν εξαπλωμένο στο κρεβάτι, πάει με το όπλο τώρα, τι του βάλε τώρα, το πολυβόλο του βάλε, δεν ξέρω τι του βάλε, εδώ ακριβώς, στο μίλικα και ήταν όλος ο τοίχος, τα μελίτια του και το κεφάλι του στον τοίχο. Εγώ ποτέ δεν ξαναπέρασα από τσιά, όσα χρόνια ή έζησα δεν ξαναπέρασα από εκεί. Γιατί τα θυμάμαι που πήγαμε και τα είδαμε τότε. Και ήταν πρώτα ξαδέρφια τώρα, τα 4 δικά μας και τα 2 έξω πρωτοξαδέρφια για ένα σώρο. Ο πατέρας σου πώς έμαθε για τις εκτελέσεις? Πώς? Πώς έμαθε για τις εκτελέσεις ο πατέρας σου? Ακουγόταν τα κλάματα όλοι. Ακούσαν τα κλάματα πρωί-πρωί βέβαια. Ήταν ο πατέρας μου είχε κρυφτεί σε μια γειτονιά Παπαδιανά λεγόταν, είχε κρυφτεί μέσα σε μια σπηλιά και μάλιστα είχε ένα μεγάλο θάμνο, πολύ μεγάλο, και πάει ένας Γερμανός και πατάει όπως επάθησε το θάμνο, τον πατέρας μου μέσα και πάει και πατά το θάμνο και μπήκε το πόδι του μέσα και τραβά το πόδι του και φεύγει και δεν τον είδε. Και ύστερα το πρωί βέβαια που ακούς το απόγευμα που φύγανε οι Γερμανοί, φωνάζανε όλοι και ένας έβγαινε από όπου ήταν κρυμμένος, όσοι ζήσανε. Θυμάσαι όταν γύρισε στο σπίτι? Ο παπάς μου, Ναι. πώς να μην θυμάμαι. Το τι έγινε, θρήνος παιδί μου γίνηκε, θρήνος μεγάλος, ποιο θέλει να παρηγορούνε. Ο ένας τον άλλο, ερχόταν να είναι καλά όλοι οι συγγενείς ερχόταν. Μέχρι ακόμα από τον Άστρικα, είναι η οικογένεια Δεσποτάκηδες, πρώτα ξαδέρφια με τον πατέρα μου. Και τα νιάμερα ήταν 5 αδέρφια στον Άστρικα, και ήταν το πρώτο ξαδέρφια του πατέρα μου, και αυτά έκαναν τα νιάμερα. Ήρθαν, μόλις το μάθανε, ήρθαν στα συλληπιτήρια, ναι, αλλά ποτέ δεν αδειάζαν στο σπίτι μας. Ερχόταν συνέχεια, γιατί ήταν για να παρηγορήσουν τους πικραμένους παιδί μου. Γιατί δεν ήταν αλήθεια μικρό πράγμα, γιατί δεν ήταν ο ένας ήταν 27, ο Μανώλης, ο δεύτερος 24, ο τρίτος που ήταν παντρεμένος, θα ήταν τότε 20 βέβαια, ήταν παντρεμένος, ο τρίτος ο Θεφάνης ήταν παντρεμένος. Τα 2 δίδυμα ήταν 17, στα χαρτιά τα γράψανε 19, αλλά στην πραγματικότητα είναι 19 χρονών, 17 χρονών ήτανε τα δίδυμα, τα 2. Ο Θεοφάνης που ήταν τότε? Ο Θεφάνης ήταν παντρεμένος. Ο Θεφάνης ήταν στις Βουκολιές, είχε μάθει φανοποιός. Και ήταν ο τρίτος. Και πήγαινε να... είχε μαγαζί ανοίξει και έμενε εκεί και μια γυναίκα τον είχε συμπαθήσει εκεί. Και τον δοπιά του πατέρα μου του λέει πες του παπά σου όταν θέλω, και είχε μια ανιψιά και πάει ο παπάς μου και λέει γιατί έτσι και έτσι λέει έχω μια καλή ανιψιά και θα παραχωρώ αυτό το σπίτι και αν θέλει να πάρει το γιο σου γιατί εμένα μου αρέσει, λέει, είναι καλό το παιδί και μου αρέσει, εγώ έχω 2 αδέρφια και θα δώσω τον ένα μου αδερφό και το άλλο μου στα παιδιά. Και άμα θέλει, ναι, και γυρίζει ο πατέρας μου κατευθείαν στο σπίτι και το είπε. Και λέει, της είπε τότε, λέει, άκου να δεις, λέει, το ψωμί δεν το κόβουν από τη μέση, το κόβουν από την άκρη. Έχω 2 μεγαλύτερους. Και έρχεται ο παπάς στο σπίτι και το λέει στα παιδιά. Και κάνει ο μεγάλος, λέει, γιατί λέει αυτοί οι γυναίκες μας να σε πάρουνε. Όχι, του λέει, εγώ θα πάω. Και πήγε ο πρώτος ο ίδιος τέλειωσε στο προξενιό. Και παντρευτήκανε το 41, πέσανε οι Γερμανοί βέβαια, το 42, το 43. Το 42 φαίνεται τέλει, δεν θυμάμαι ακριβώς πότε παντρεύσανε. Και αν δεν ήταν και αυτός παντρεμένος, θα ήταν όλοι μαζί. Αλλά ευτυχώς που ήταν παντρεμένος και γλίτωσε. Και ζήσαμε, έχει πεθάνει προ 3 χρόνια, και ζήσαμε μετά από το 44, 68 χρόνια μαζί, πολύ δεμένα αδερφάτια. Τον δείτε στη φωτογραφία, το δείξω τώρα. Θέλετε να δείξετε τη φωτογραφία? Μετά. Ναι. Είμαστε πάρα πολύ δεμένα και όταν έπαιρνα τηλέφωνο πήγαινα πολλές φορές πήγαινα, είχε πεθάνει η γυναίκα του και πήγαινα πολλές φορές και τώρα τελευταία που δεν μπορούσα να πάω, που δεν ήμουν καλά, του λέω Θεοφάνη δεν μπορώ να έρθω, δεν μπορώ παιδί μου να έρθω να σε δω και αυτό θέλω να έρθω. Ναι, μου λέει,
Θα καληνυχτήσω και να, σε φιλό μου λέει, το ίδιο δεν κάνει και μου στείλε το φιλί για τηλεφώνου. Σε φιλό μου λέει. Ζήσανε πολύ καλά, είμαστε πολύ δεμένα. Και πήγα πολλές φορές τον ερώτηνα να μου πει το κάθε πράγμα, να πει για τα αδέρφια μου, πότε πήγανε φαντάρους ο πρώτος, ξέρω. Και μόλις και να του πω τίποτα, και έτρεχε και απόφοβα να του μιλήσω, να του τα πω. Εγώ επαντρεύτηκα το 51 μετά. 51. Ευρέθηκα και ένας καλός άνθρωπος, καλός σύζυγος, που μακάρι όλα τα παιδιά του κόσμου να παίρνουν τέτοιους ανθρώπους. Ζήσαμε πάρα πολύ αγαπημένα, πάρα πολύ δεμένο ζευγάρι είμαστε. Και όλοι το λέγανε ότι οι μόνοι και ξέρω εγώ ναι. Και όταν επαντρεύτηκα, μου το είπαν αυτό τώρα πρόσφατα. Λέει η μητέρα μου, λέει Θεφάνη, έλα να σύρω με ένα δράδο. Έλα του λέει Θεφάνη, να προχωρήσουμε με την Ολυμπία. Δεν ξέρω. Είπα πόσο χρόνο ήτανε, ναι. Είπα. Όλη μέρα τη μέρα της εκτέλεσης που μπαινοβγαίναν οι Γερμανοί εκεί πέρα. Στο σπίτι μας. Ναι. Δεν ήξερα αυτό ο Γερμανός. Μόνο τα Όχι, τη μέρα της εκτέλεσης, τη μέρα. Τη μέρα πήραν τα παιδιά. Ναι, μόνο όπως έγιναν και φάγανε και φύγανε. Το πέραν το φάγανε και δεν ξαναμπήκανε. Δεν ξαναμπεί και άνθρωπος, δηλαδή Γερμανός δεν υπηρεσία στο σπίτι μας καθόλου. Ενώ στα άλλα χωριά, στα άλλα γειτονιές πήγαν ολόκληρες, ανοίγανε τα μπαούλα και παίρνουν ολόκληρη πυρίκα, παίρνανε συμφουνιέρες τέτοιες και ξέρω εγώ και τα βάνανε στο αυτοκίνητο πέρα και τα πηγαίνανε στα χωριά ύστερα όπου είχαν εγκαταστηθεί οι Γερμανοί. Ναι. Ενώ εμάς δεν πλησίασε κανείς Γερμανός. Ούτε τίποτα δεν σε πήραν από το σπίτι μέσα, ούτε τις κότες τις πήραν από τη γειτονιά. Τις τρίβαν έτσι και τις φέρνανε και τις... Τη μέρα εκείνη πήρανε και πράγματα από τον Κακόπετρο οι Γερμανοί. Δεν σας λέω που πήραν ολόκληρο τα μπαούλο, ανοίγανε τα μπαούλα και παίρνουν όλοι οι πρίτσες, ό,τι ήταν, έπιπλα, ό,τι και να ήταν, παίρνουνε. Ναι, δεν αφήναν τίποτα, όλα τα παίρνουν. Τους θυμάσαι εσύ όταν ερχόντουσαν και εκείνο το πρωί και έτρωγαν το... Παναγία μου, αφού ήμουν εκεί. Αφού ήμουν εκεί, καθόμαστε με τη μητέρα μου σε ένα πεζούλι που είχαμε, καθόμαστε εκεί, και οι τρεις, η γιαγιά μου, και η θεία μου, και η μητέρα μου και εγώ, και είμαστε εκεί. Και ερχόταν, και τους βάλει σε ένα τραπεζομάδι άσπρο και το πετάξανε. Λες και ήταν κουμπάρι και να τους υποδεχτεί. Πώς, δεν τα ξεχνώ εγώ. Και ξεχνώ εγώ την ώρα εκείνη που πήγαμε και είδαμε και είδα τη μητέρα με τις δεδομαδίχτες και έσφαινα τα μαγουρά της και όλοι. Και συγκεκριμένα η συγχωρεμένη γιαγιά μου, αυτό δεν το είχα πει και δεν το είχα να πει. Γράψει, η συγχωρεμένη γιαγιά μου σας λέω γιατί αυτοί μας αναθρέψανε. Και η θεία μου και η γιαγιά μου. Και όταν τα φέρνανε και τα πήγανε στο θείο το σπίτι και που ήταν ο Σταύρος τώρα, τα βάζανε εκεί, κάθισε η γιαγιά μου συγχωρεμένη και δεν το ξεχνώ αυτό. Να σας κάνω το σχέδιο. Και σηκώθηκε καθόταν στην καρέκλα και σηκώθηκε συγχωρεμένη η γιαγιά μου και γύρισε 2-3 φορές την καρέκλα γύρω-γύρω και ήταν εκεί και σπίρισε. Στήχησε μυαλά. Θυμάσαι τις προηγούμενες μέρες πριν έρθουν να γίνει εκτέλεση στο χωριό. Κυκλοφορούσαν καθόλου στην περιοχή οι Γερμανοί. Όχι όπως συνήθως. Όπως συνήθως και περνούσαν και πηγαίνανε πάνω κάτω. Είχαν πάρει όμως πολλές από τον Κακόπεδρο γυναίκες και τις βάλαν τότε, ναι, και τις πηγαίνανε στην Παλιόχώρα, στην Κάνο, δεν ξέρω, στην Παλιόχώρα.
και βάζαν τις γυναίκες μέσα, φορτηγά στο τσίντο. Είχαν πάρει πολλές, είχαν πάρει και από φλόρια, είχαν πάρει και από το κακόχωρο, είχαν πάρει γυναίκες και τις βάζανε στο αυτοκίνητο, δήθεν ότι είναι Έλληνες, για να μην τις σκοτώσουν οι αντάρτες, για να μην πυροβολήσουν στα γερμανικά αυτοκίνητα. Και τις πηγαίνανε πάνω κάτω και γυρίζανε μετά, τις είχαν κλείσει στον καταβλισμό στις βουκολιές. Όλες τις γυναίκες, είχαν πολλές γνωστές. Και τις πηγαίνανε πάνω κάτω πρωί βράδυ. Και όταν συγκεκριμένα είχαν τις μητέρες μου την αδερφή, από τα φλόρια παρμένη, και όταν περνούσε στο σπίτι μας από πάνω, φωνάζει «Ρουμπίνι!» Η θεία μου την λέγανε Ρουμπίνι. Την ώρα που περνούσε από το σπίτι μας από πάνω και την είχαν στο αυτοκίνητο, την πηγαίνει από τις Μικολιές, φωνάζει «Ρουμπίνι!» για να καταλάβουμε, να ακούσουμε τη μιλιά, και τότε λέει γυρίζει ο Γερμανός με το όπλο του, έτσι παίζει μια στην πλάτη. Πόσοι Γερμανοί ήταν, κυρία Ολυμπία, θυμάστε? Πόσοι ήταν αυτοί που ήρθαν, αυτοί που ήρθαν στο σπίτι, πόσοι ήτανε? 2. Ήτανε 2. 2 ήταν. Και ήτανε οι συγκεκριμένοι 2. Ήταν αυτοί οι 2 οι συγκεκριμένοι που κάνανε την εκτέλεση. Ασφαλώς αυτοί τις Άρα εσείς ξέρατε ότι είναι τα ίδια ακριβώς πρόσωπα. Πού να ξέρω πως είναι τα ίδια. Που φέρνει το φαΐ, που ήρθαν και για να το μαζερέψουνε, με τα κοτόπουλα. Πού να ξέρω, παιδί μου. Δεν το ξέρω. Γνωρίζαμε εμείς αυτούς. Ήρθαν από πέρα από το παράθυρο και φωνάζουν το παιδί και φεύγουν και πήγαν. Τώρα αυτοί οι ίδιοι εκτελέσανε ψή. Αλλά είχαν ακουστεί ότι τα φωτογραφίσανε έτσι μετά. Μετά τα φωτογραφίσανε. Και συγκεκριμένα προχθές στο Κοντομαρί είπαν πως εγνώρισε ένας του πατέρα του στην εκτέλεση. Δεν ξέρω αν το ακούσετε. Λοιπόν, θυμάσαι πως μετά την εκτέλεση πώς περνάγανε τα χρόνια μέχρι να παντρευτείς? Πώς περάσανε, παιδί μου. Πώς περάσανε. Όταν κάναμε τα 40, μάλιστα στα 40, είχαν φέρει στεφάνια οι νονοί τους, φίλοι τους, συγγενείς, ξέρω εγώ, και είχαν στολίσει στον Άγιο Γιώργη στεφάνια για τα σπιτάκια. Και πηγαίναμε, η μητέρα μου έσχεζε στα 40, έσχεζε κουλούρια, ξεροτήγανα, κουφέτα και κόλλημα. Και έβλεπα στην εκκλησία όλοι γεμάτοι, γιατί και οι άλλοι βέβαια πηγαίνανε, ναι, αλλά όχι 4 πανιέρες που πήγαινε η μητέρα μου βέβαια, γιατί ήταν παιδιά ελεύθερα ήτανε και τα πήγαινε όλα αυτά. Ξεροτήγανα, κουφέτα και κουλούρια και το στάρι που πήγαινε το κόλλημα. Και ήταν γεμάτη η εκκλησία και πίσω-πίσω υπονεμένα δηλαδή. Όλη η εκκλησία ήταν γεμάτη πανιέρια και... γυρίζανε στο σπίτι και παρόλο που αυτό έκανε η μητέρα μου τραπέζι σε όλους. Οι συγγενικά πρόσωπα που ερχότανε, όλους. Έκανε φαΐ, σαν να είναι, ερχόταν βέβαια συγγενείς που την βοηθούσαν. Να βάλει στο φούρνο, να κάνει διάφορα τώρα, και έκανε τραπέζι σε όλα τα μνημόσυνα. Δεν το ξεχνώ αυτό, ναι. Και συγκεκριμένα θα σας πω και κάτι, ότι τα εκτελέσανε το 44 τον Αύγουστο είπαμε. Ναι, τον Απρίλιο που έχουμε πάντα Πάσχα, πέφτει Απρίλης. Η μητέρα μου είχε τόση οικογένεια. Και έσβαζε και έκανε και μαγείρευε και έκανε και έδινε και έκανε τα καλυτσούνια που κάνουνε. Ναι. Τότε βέβαια με τι καρδιά ήθελε να σφάξει, να φάνε ψή. Και σφάζει μια κότα, αυτό δεν το ξεχνώ, παιδί μου. Και σφάζει μια κότα. Συγγνώμη. Και την κάνει σούπα και ψήνει και στο τηγάνι μερικά καλυτσούνια. Στρώνει το τραπέζι. Λέει, ελάτε, του λέει, Κωστή, ελάτε, λέει του παπά μου. Η μητέρα μου, ελάτε, Κωστή, ελάτε να κάτσετε φάμε. Και καθίσαμε οι 5 στο τραπέζι. Είναι για η θεία μου, εγώ έτσι που πάλι τη μαμά μου. Και καθίσαμε στο τραπέζι.
Πάω να ψάσω με το κουτάλι να φάμε. Κλαίει ο ένας στην μια μεριά, κλαίει ο άλλος στην άλλη. Και σηκώνει η θεία μου, η Καρίτσα, η Ρουμπή, που είπαμε μας ανάδερσε. Συγγνώμη. Και βγαίνει έξω και λέει, κουνιαδάκι, λέγανε μια φορά κουνιάδους, λέγανε τα παλιά χρόνια, ναι. Του λέει η θεία μου, κουνιαδάκι. Ελάτε κουνιαδάκι να φάνε μια μπουτσιά και κάνετε για το κακό, δεν κοντζινώνε. Αυτό δεν το ξέρω στο ματιό μου. Δεν το ξεχνώ. Και μπήκανε μέσα του, τι φάγαμε, πρώτο Πάσχα βέβαια, γιατί είχε μάθει και είχε βέβαια τόση οικογένεια. Ύστερα δεν. Εσύ μας είπες ότι φορούσες μαύρα από την εκτέλεση μέχρι το... Μόλις γυρίσαμε στο σπίτι, είχε η γιαγιά μου ρούχα μαύρα, ήταν σύλλογη γυναίκα, και μόλις γύρισα στο σπίτι, μου βάλανε τη γιαγιά μου κάτι ρούχα μαύρα, μέχρι που μου πήρανε τώρα κανένα κομματάκι ρούχο και μου το ράψανε και φορούσα τα μαύρα. Από το 44 τον Αύγουστο που το σκοτώσανε, μέχρι το 51 αραβωνιάστηκα. Κοντό μανίτσι δεν έβαλα, κάλτσες με χωρίς και το τζεμπεράκι όμως το έβαλα. Όταν έγινε, αυτό ξέχασα να πω, όταν έγινε η εκταφή στα 3 χρόνια πάνω, έσυξε ο πατέρας μου τάφο και τα βγάλαμε που ήταν 2-2 σε κάτι, και όχι μόνο εμείς, και οι άλλοι που ήταν 2-2. Και τα βγάλαμε, τα αναχώσαν και τότε δηλαδή πρώτη φορά που μπερδεύτηκα με την ψυχή. Φορούσα τα μαύρα μέχρι που αναβολίστηκα. Τότε πρώτη φορά που έβαλα ανοιχτό ρούχο, βέβαια, πρώτη φορά που πήγε και ψωνίσαμε στα Χανιά, μου βάλανε ένα ανοιχτόχρωμο φορεματάκι. Ναι. Αυτά ήταν τα 9 τα παιδί μου. Αυτή τη ζωή πέρασα, εγώ τι χάρηκα ως παιδική, γιατί ένα παιδί τώρα, αυτή τη στιγμή που βλέπεις τα παιδιά τώρα, 12 χρονών παιδί, τι κάνει, να παίζει, να γελάνε, να διασκεδάζουν, έτσι ξέρω, εγώ τι έκανα. Στα μαύρα και στο κλάμα μέσα οι γονείς μου και όλοι να κλαίνε μέρα νύχτα, αφού στο σχολείο δεν με αφήσα να πάω. Πήγα στο σχολείο και με πήγαινε ο δάσκαλος στην οδική, γιατί το σχολείο τότε είχε κλείσει. Είχε κλείσει το σχολείο και πήγα μέχρι την τρίτη τάξη, την τετάρτη τάξη και πήγαινα στο σχολείο και μου έλεγε ο δάσκαλος στη οδική και ξέρω εγώ και γύριζα στο σπίτι και έκλεινα συνέχεια. Δεν μπορούσε και με τράξε με τέραν και βάσα να ξαναπάω ύστερα. Βέβαια, λίγο πράγμα είναι μαδιό μου, λίγο πράγμα είναι αυτό. Θυμάσαι να μας πεις πώς έγινε η εκταφή. Η εκταφή, ναι. Η εκταφή έγινε, σου λέω, τότε υπήρχαν οι κρέαπαθους που είχαν, δεν είναι όπως είναι τα θέτατα τώρα, και ανοίγανε το κάθε τάφο, ένα που ανοίγαν, και μάλιστα ο πρώτος τάφος που ανοίξαν ήταν στα δυο, στα μεγάλα στα δυο, και ήμουνα, βέβαια, τότε ήμουν 15 χρονών. Βέβαια, και είχαν υπομονησία να δω τι θα δω. Και όπως έτσι που ανοίγανε το φέρετρο, είδα μεγάλο. Όλο το σώμα του της ένα πράγμα άσπρο, όλο όπως είναι ο νεραταθός στην αθισμένη νερατζιά άσπρα, ένα όλο πράγμα έτσι. Και φωνάζανε αγιασμένα, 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 αλλά δεν προλάβανε, λέει, γιατί είπαν τότε πως πρέπει να μην το πούνε, λέει, να μαζέψει, λέει, το Άγιο Μύρος, λέει, ο παπάς, και μόλις άνοιξε ύστερα. Τα θυμάμαι, σαν αυτή τη στιγμή, δηλαδή, σαν να βλέπω την νερατζαθούς απάνω στα οστάδια, δεν τα ξεχνώ. Και εντωμεταξύ βρέθηκε σε άλλο ένα τάφο και μόλις ο παπάς δεν άφησε να πλησιάσει κανείς, παρά τον άνοιγε ύστερα. Ένας ήταν ο παπάς και ένας και σου λέει απαγορεύεται να μπει άλλος εκεί. Και ύστερα τον κλείσανε μετά και τον ένας. Και ακόμα βρίσκεται στον Μιχαήλ Αρχάγγελο, ακόμα βρίσκεται τον τάφος εκεί, χωρίς να τον έχουν ανοίξει. Για μας τον ανοίξανε, τα μαζέψαν τα οστά, τα βάζανε σε ντόνια, κρατούσαν σε ντόνια, ανοίξαν και το δεύτερο τάφο ύστερα στα άλλα δυο. Και τα βάλανε στα σεντόνια, τα βάλανε πάνω στα φέρετρα που είχαν και τα ψάλανε την νεκρόσιμο. Έτσι. Φαντάσου τώρα τι γίνεται έτσι.
Κάνα. Μισό λεπτό κύριε Ολυμπία. Δεν πειράζει. Δώστε έτοιμο νερό. Κοίτα. Κάνει, εμείς απασχοληθούμε. Εμείς είμαστε... Δεν ξέρω αν τα λέω καλά. Δεν ξέρω αν τα λέω καλά. Μια χαρά θα λέει. Δεν ξέρω αν Δεν τα υπάρχει καλά σε αυτό. Μα όχι, δεν ξέρω αν... Όχι για... Αλλά τι καλά δηλαδή, τι κακά Θα μπορείς να το πεις. εσύ, τα λέω το ίδιο. Τι σημασία έχει τι λες εδώ, μην κάτσε εσύ, Δηλαδή, μην... Τι είναι λες. αυτά είναι, ναι. Τι δηλαδή, τι λάθος μπορεί να λες, για πες μου. Όχι, ότι είναι εκτός αν ξεχνώ τίποτα, ξεχνώ ορισμένα μπορεί να ξεχάσω και θα σας πω μετά για αυτά που έχω γράψει εγώ, πότε τα έγραψα. Ένα μυρολόι. Μην ανησυχείς με... Αλέξη, Έχω χαρτιά εγώ, μην ανησυχείς. να μου δείξετε τη φωτογραφία, να σας υποδείξω ποιοι είναι η γιαγιά μου, ποιοι είναι η μαμά μου. Έχουμε μεγάλη ταλαιπωρία ακόμα, μην αγχώνεσαι. Εντάξει, δεν αγχώνομαι. Όλα θα τα κάνω. Κάρε Παναγία μου να πάω. Μην έχεις, Αυτά βλέπουν τουλάχιστον τα παιδιά μου. Δεν μου λες, Ναι. το ψαλιδάκι το έχεις. Το σταλιδάκι, Ναι, είπες ότι έχεις το ψαλιδάκι, το έχεις κάτι ενδύμιο. με το είχα εκεί, με το είχα δώσει στην κόρη μου, δεν ξέρω αν θα το έχει, ακόμα θα το έχει. Θα το έχεις. Γιατί το θέλετε. Θα το τραβήξουμε κι αυτό. Δεν ξέρω αν θα το έχει ακόμα, το είχα δώσει πάνω στην εκπαιδεύση, το είχα δώσει. Να το δώσω σε καμιά άλλη, δεν ξέρω, δεν θυμάμαι, πάντως στην κόρη πρέπει να το είχα δώσει. Τι άλλο ξεχνώ, να συμπληρώσω. Κλακετά. Ναι. Αν δεις τίποτα άλλο, ρώτησέ με. Σε ρωτήσω εγώ τώρα, σε ταλαιπωρήσω λίγο, μην ανησυχείς. Δεν πειράζει, Μαθιό δεν πειράζει. Εγώ το πήρα απόφαση. Έτσι Εγώ, γιατί αυτά που γίνονται τώρα, αυτά που κάνετε τώρα, συγκινούμε, δεν συγκινούμε τώρα, συγκινούμε. Αλλά μπορώ να συγκρατηθώ λίγο, αλλά αυτά θέλω να τα μαθαίνει ο κόσμο. Έτσι, μπράβο. Μια Γερμανίδα ήρθε και τους κάναμε τραπέζι εδώ και βλέπει τηλεόραση. Και κάνει. Α, ξέχασα να σου πω, Ολυμπία, σε ήταν στο τελεβίδιο, πώς τα λένε τα γερμανικά. Ναι, λέει, ναι. Δεν έχω καλή μιλία, εγώ έρωταση, την τράπεζα. Είναι πρωτοξάρχος του πατέρα του, πρωτοξάρχος του αντρού μου. Μη είδε λέει αυτή στην τηλεόραση. Να τα βλέπουν όλα. Έτοιμοι. Και τρεις κατάρτισες με τους που δεν πειράζει, Κανένα πρόβλημα, ελεύθερα. Μαθιό, είμαστε έτοιμοι. Έτοιμοι. Ναι. Ρε εσύ, Νικολέτα, θα πας να βγάλεις από εκεί πέρα το πανάκι, το κίτρινο, να χαρείς, για να μην κάνω τον κύκλο. Ξέρεις ποιο, αυτό που είναι πάνω στο... Ναι, καλή μου. Ευχαριστώ. Ας το κάτω. Μέσα στο νεροχύτη βάλω το. Εντάξει. Μπράβο, ευχαριστώ. Ωραία, πάμε. Συζητούσατε στο σπίτι μετά για την εκτέλεση, για τα παιδιά. Συζητούσαν βέβαια πώς απερχόταν συνέχεια στα συλληπιτήρια και ξέρω εγώ και όλη την ώρα να έκανε η μητέρα μου την ιστορία. Κάθε πρωί πηγαίναμε και λιβανίζαμε. Κάθε πρωί ήταν η δουλειά της μητέρας μου, την αφάω, την κλίπα, θα να λιβανίσει. Και ερχόταν συνέχεια στα συλληπιτήρια. Και τα συζητήσει, πώς να τα συζητά αυτά βέβαια. Γιορτή πότε ξανακάνατε στο σπίτι. Ποτέ. Μόνο στον αραβόνα μου, στο σπίτι μας. Μετά την εκτέλεση, ποτέ. Στον αραβόνα μου, ήθελε ο μακαρτής ο άντρας μου τώρα, ήθελε να κάνουμε αραβόνια συνέχεια, να ήταν μεγάλη οικογένεια, ήθελε να φέρει κόσμο. Και το λέει στον μακάρι τον αδελφό μου το Στεφάνη, και του λέει έτσι, του λέει ναι, ή θα έρθω με τον πατέρα μου με τη μητέρα μου, εγώ, δηλαδή τα αδέρφια μου, 3-4 άτομα, ή καμία 20 άτομα. Και έρχεται ο μακάρις αδελφός μου και λέει της μητέρας μου, λέει, μαμά, τι
τελευταία μας χαρά είναι αυτή. Να έρθουν μου λέει να κάνουμε αγώνες και δεν βγάζει. Και του λέει, παιδί μου, ό,τι θέλεις κάνε. Δεν σε εμποδίζω εγώ, ό,τι θέλεις κάνε. Και κανονίσαν και είχαν έρθει καμιά 20, αλλά εμάς το δεν ξέρω, δεν είναι και καλά συνήθεια, αλλά σου λένε όλοι πέσαν στο σπίτι μας και ήρθανε, όλο ο κακόβατος ήρθανε. Και ήρθανε, κάναμε την αραγώνιαση, ξέρω εγώ, ναι, και μονομερίσαν το βράδυ όλοι τώρα μετά. Κανονίζανε εδώ ο κόσμος το φαΐ που είχε βγει, αλλά πάλι κανόνιζε ο αδερφός μου, κατά τη μητέρα μου, παρόλο τον πόνο της, ναι. Αλλά ουδέποτε έρχεται έξω, εκεί που ήταν todo, όσοι δεν γλεντούσαν βέβαια, ναι, κουβεντιάζανε, τέλος πάντων μιλούσαν, ναι, ήταν μέσα στο παλιό, σε μια αποθήκη που ήταν, εκεί ήταν κλεισμένη και μπαίνανε μέσα και την παρηγορούσαν. Ναι, παιδί μου, δεν θέλω να χαλάσω το. Ένα παιδί μου μου λέει για το Θεοφάνη. Και δεν θέλω να του χαλάσω το χατήρι μου, γιατί πραγματικά η τελευταία χαρά είναι στο σπίτι μου. Και γι' αυτό εδέχτηκε η μητέρα μου και καμαργώνασε. Και στο γάμο μετά είπε, μετά τη στέψη, γιατί δεν φαντήκαμε έτσι στο σπίτι, γιατί δεν ήταν μια φορά στις εκκλησίες. Ναι, και λέει, μόλις τέλειωσε τη στέψη, τότε λέει, τότε λέει ότι με Θεοφάνη, έλα να σύρουμε να χορέψουμε την Ολυμπία. Με την καρδιά, αλλά έκανε κουράζο. Αλλά ήταν πάρα πολύ ήρεμη η μητέρα μου, που τώρα δεν υπάρχουν. Τώρα ο κόσμος, οι γυναίκες δεν έχουν λίγο να τον συμβεί κάτι, δεν έχουν ψυχραιμία και ηρεμία. Μια ξαδέρφη πήρα και της το έπαιζε, μου λέει, γιατί μου το έπαιζε, μου λέει, και στενοχωρέθηκα. Λέει, εγώ λέω, τα ζήσα και τα λέω, και εσείς μου λέει, θα λέω, γιατί σου το είπα. Μ' αρέσει να τα λέω, να τα ακούει ο κόσμος. Δεν θέλω να βγω στην τηλεόραση για να με βλέπουνε. Θέλω να μαθαίνει ο κόσμος τι τραβήξαμε με αυτούς τους καταραμένους Γερμανούς. Γιατί δεν μπορώ να μην το πω. Τους καταραμένους Γερμανούς. Και όπως κάψαν το σπίτι μας και κλείσανε τα σπίτια μας, να κλείσουν πολλά σπίτια δικά τους. Οι οποίοι θα έχουν πεθάνει, μα θα υπάρχουν και ζωντανοί. Ήρθε ποτέ κάποιος από Γερμανούς στο Κακόπετρο μετά από χρόνια Για να γράψει. να ρωτήσει, να ακούσει? Ήρθανε κάποιος και με παίρνει ο γιος μου και με ρωτά, μου λέει, μαμά, ήρθε κάποιος μου λέει για να πάρει την ιστορία. Λέει, θυμάμαι ένα παιδί μου, αλλά δεν ξέρω ποια χρονολογία ήταν. Θυμάμαι ότι ήρθε κάποιος, αλλά ποιος ήταν δεν θυμάμαι. Ποιος ήταν δεν θυμάμαι. Ήρθανε, γιατί θυμάμαι συγκεκριμένα που πήγε η μητέρα μου έξω. Και όπως ήταν έτσι, σαν καναπές ήταν ναι, και καθόλου και ήρθανε 3 άτομα. Ναι. Έφυγε ο πατέρας μου στον δρόμο και κρατούσε ένα ξύλο στην πλάτη του. Γιώργος ήταν και κρατούσε ένα ξύλο, δεν ξέρω τι, που θα το χρησιμοποιήσει, και σταματάει ένα αυτοκίνητο εκεί και του λέει, του μίλησε τώρα και του λέει, μήπως εδώ σκοτώσανε, του λέει, κάτι παιδιά. Βάζει το ξύλο χάμω και του λέει, ναι, εδώ σκοτώσαν τα παιδιά μου, 4 αδέρφια. 4 μου παιδιά μου σκοτώσαν, εδώ. Εδώ τα εκτελέσαν και τα ρίξαν στην κάτω μεριά. Λέει, ναι, λέει, μπορείς να μας κάνεις την ιστορία. Άμα έχετε την ευχαρίστηση να έρθετε να πάμε στο σπίτι, να πιούμε ένα νερό, να σας κάνουμε την ιστορία. Και δεχτήκαν οι ανθρώποι, κατεβήκαν στο σπίτι που ήταν λίγο κατηφοράκι, πήγαμε στο σπίτι, ήρθανε, καθίζουν, το θυμάμαι τότε, αλλά ποιοι ήταν δεν ξέρω. Και τώρα έμαθα ότι ήταν ο Καζαντζάκης. Τώρα το έμαθα ότι ήταν ο Καζαντζάκης που είχε έρθει, δηλαδή από ποιος ήταν. Ναι, και συγκεκριμένα πάει η μητέρα μου και βάλει ένα τραπέζι, φέρνει 2 άτομα, ήταν 3 άτομα, δεν θυμάμαι πώς ήταν, και πάει, βάζει ένα τραπέζι, ένα τραπεζομάδιο άστρο, και κρατούσαν και γράφανε. Έλεγε η μητέρα μου την ιστορία. Και έκλαιγε, η μαμά μου έκλαιγε. Και έτσι λέω, μπαμπάς μου, γιατί κλαίσει, λέει η γυναίκα. Εδώ ήρθαν οι ανθρώποι να μάθουν την ιστορία. Και γιατί κάνεις και κλαίεις. Να μην κλαίσει, λέει. Μα μας άφησε ο Θεός αυτό και θα συμπληρώσουμε τα αυτά που χάσαμε. Είπε μου κάτι ο πατέρας μου. Ναι, και με κρατούσε, γιατί βλέπανε λίγο που κρατούσε στην ποδιά μου ένα κοριτσάκι και έκλεισε. Το κοριτσάκι τώρα ήμουν εγώ. Που κρατούσε στην ποδιά μου. Στην ποδιά της η μητέρα μου. Και έκλεισε. Μην κλαίσει, λέει η γυναίκα, μας έφτιαξε ο Θεός, λέει, και
του το δει να σ' άρεσε ο Θεός και θα τα αντικαταστήσω με τα παιδιά που χάσαμε. Α, εξάλλου λέει, φύγανε λέει για την πατρίδα. Έτσι πλάττουν οι άντρες λένε. Θυμάσαι πότε άρχισες να λες εσύ για τις εκτελέσεις και έτσι σε κόσμο? Εγώ με παντρεύτηκα το 51. Λοιπόν, θυμόμουν την ιστορία, όπου και να ήμουν, γιατί εγώ μικροπαντρεύτηκα και ήρθα από ένα βάσανα, είχα 10 κουνιάδους, πεθερικά, πολλούς. Θυμόμουν και όπως ήμουν πάντα έξω, πάντα στο χωράφι που ήμουνα, κρατούσα ένα μολύβι στην τσέπη μου και ένα χαρτί. Και σκέφτηκα και λέω τώρα τα θυμάμαι. Πού ξέρω εγώ ότι θα βγουν τα μηχανήματα, τα ραδιάκια και αυτά για να πεις την ιστορία να την ακούσεις. Και οπουδήποτε ήμουν, μα είσαι δέντρο απάνω ήμουν, μα οπουδήποτε, θυμόμουν κάτι και το έγραφα. Πήγαινα στο σπίτι και το έβαζα κάπου, στο τραπέζι, συγκεκριμένα στην τραπεζαρία και το έβαζα στο τραπέζα πάνω. Όταν είχα ευκαιρία κάθιζα και τέριαζα το κάθε πράγμα όπως ήταν. Η ιστορία δηλαδή πραγματικά ήταν όπως την έχω γράψει. Αν μπορείτε να τη διαβάσετε εσείς, γιατί δεν ξέρω αν μπορούσα εγώ να τη διαβάσω. Όπως ήταν στην πραγματικότητα δηλαδή έτσι ήταν. Τακτοποίησα εγώ το χαρτί, τα έγραψα. Και το μεταξύ το έμαθε τώρα η κυρία Ντουντουλάκη, η Πόπη, δεν ξέρω αν την ξέρετε. Και με κάλεσε να πάω, επειδή ξέρει, άκουσε τι είναι αυτό το ναι. Λέει ναι, και άμα θέλεις μου λέει να έρθει να μου πεις την ιστορία. Λέει ευχαρίστως. Και πήγα και τους είπα την ιστορία όλη όπως έγινε και μάλιστα μου ζήτησε φωτογραφίες για να... Και επειδή δεν είχαν καλές φωτογραφίες τα παιδιά. Ναι, πήγα διάφορες φωτογραφίες με συγγενικά πρόσωπα και ξέρω εγώ και έτσι έβαλε στο βιβλίο όλα. Ναι, αλλά συγκεκριμένα έγραφε, αυτός ήταν ο Μανώλης Δοσποτάζης, ναι, με την πρώτο ξάδερφο της μητέρας του Γιάννη Δοξάκη, θυμάμαι. Δηλαδή έγραφε συγκεκριμένα πράγματα για να καταλάβει ο καθένας τι ήτανε. Εσύ πότε άρχισες, θυμάσαι πρώτη φορά σε πολύ κόσμο, πότε μίλησες για αυτή την ιστορία? Πότε μίλησα? Σε πολύ κόσμο. Μόνο του... έξω δηλαδή πουθενά σε... Όχι, πουθενά, όχι. Κάτσε να δεις, όχι Ποιος ήταν ο πρώτος που πήγε? Στη μηχανή του χρόνου. Όχι καλά στον Χριστό. Σε κόσμο το έχεις πει ποτέ την ιστορία, να είναι πολλής κόσμος? Στον Κακόπετρο είχαν... Ποιος μου είχε πάρει τις... Α, μπράβο, ναι, μπράβο, συγγνώμη, γιατί ξεχνώ, μην παρεξηγείτε. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Ναι, λοιπόν ήρθε το περάκι ο Γιώργος, τον ευχαριστούμε πολύ και αυτό και το τσικλάκι το Γιώργο... Έλα. Τι έπαθες? Τι? Μισό, περίμενε. Έχει πυρώσει αυτό. Ίσως με κάνει λουκάνικο. Πάμε. Για πες τώρα. Τώρα που βρέθηκε ευκαιρία να δω πώς έγραψε, πώς το είπε την ιστορία, κατά πρώτο θα ευχαριστήσω όλοι όσοι βοηθήσανε και συγκεκριμένα ο Τσιχλάκης ο Γιώργος ήταν ο πρώτος που ήταν πρόεδρος τότε στο Κακόπεδρο και έκανε το μνημείο που φτιάξανε. Αλλά και ο Δεσποτάκης ο Μακαρίτης ο Μανώλης είχε βγάλει πολλές βιβλία και έγραφε τις ιστορίες συνέχεια. Πολλές φορές είχε βγάλει βιβλία τα οποία μου είχε δώσει και εμένα το παιδιό και τα μου είχε μοιράσει πολλούς. Και γράφανε την ιστορία. Το Δεσποτάκη το Μανώλη, το Μακαρίτη, ο Τσιχλάκης που έκανε το μνημείο και άλλοι πολλοί και ο Περάχης ο Γιώργος που ήταν του Συλλόγου του Κακοπέτρου και αυτός ήρθε εδώ ακριβώς και μου πήρε την ιστορία.
Και πήγαμε μετά τον Αύγουστο που ήταν τότε το μνημόσυνα τότε που κάνανε τη... Ναι, και είπε ότι εγώ δεν θα, τώρα λέει δεν θα με ακρηγορήσω, λέει εγώ πολλά, διότι υπάρχουν κάτι ντοκουμέντα, λέει, στην πραγματικότητα όπως έγιναν θα δείτε στην τηλεόραση. Και βάζει την τηλεόραση στο παράθυρο πάνω και αρχίζει μετά τη δοξολογία και βάζει την τηλεόραση παράθυρο πάνω και ναι, ήταν και ήλιος τότε και φώναζε ένας ποια είναι, δεν με γνωρίζανε και το κ. Μπομπολάκης που ήταν δήμαρχος της Βουκολιές τότε, λέει μα ποια είναι αυτή και του λέει ο Περάτσι, ο Γιώργος του λέει τα δεν τη βλέπεις, του λέει πως είναι τα αδέρφια, δεν είναι η Ολυμπία του Στεφάνη αδερφή. Ναι. Και ήταν ήλιος πολύ και τέλος πάντων, παρόλο που άλλοι τα είδαν, άλλοι ήταν ήλιος πολύ και φύγανε και ήρθαν όλοι, γιατί πάντα ερχόταν και με μουσική, ερχόταν και με, δηλαδή κάνανε πιο επίσημη, δηλαδή τώρα τα τελευταία δεν είναι, αλλά και αυτό που κάνουν είναι καλό, και ας μην έρχονται και με μουσικές. Και ήρθε ο Μαχαριστός, ο Θωμαδάκης που το έλεγαν της Εθνικής Αντιστάσεως, ήταν δήμαρχος και ήρθε συγκεκριμένα αυτός και με συγχάρησε και μου είπε μπράβο που είπε στην ιστορία αυτή και ακούγεται και ήρθε και ένας, δεν ξέρω τι βαθμό είσαι που είχαν έρθει η μουσική, ναι, και ήρθε ένας και με συγχάρησε και αυτός ο ίδιος και μου λέει συγχαρητήρια, λέει αυτό που έκαμες αξίζει πολλά διότι αυτό που έκαμες τώρα θα ακουστεί σε πολλά μέρη. Ήταν αυτό το Περάτσι ο πρώτος που έβγαλε την ιστορία αυτή που ακούστηκε. Έχεις σκεφτεί αν ερχότανε κάποιος από αυτούς τους δυο και τους συναντούσες, τι θα του λέγες? Τους ευχαριστώ πολύ. Ποιους δυο εννοείς, αυτούς που με Τους δυο συγχαρήκαν? Γερμανούς. Γερμανούς. Τους δυο Γερμανούς, αν τους έβλεπες. Αν τους έβλεπες κάποια Ναι, στιγμή. ήθελα να κάνω παιδί μου και τραπέζι. Ήθελα να το κάνω και τραπέζι. Αν μπορούσα να τους σκοτώσω με ένα μαχαίρι, ό,τι μπορούσα. Εγώ θα τους περιποιηθώ. Μακάρι να τους έβλεπα. Μακάρι. Μα εγώ θα τους περιποιηθώ. Παρόλο μου τη γυροσύνη, παρόλο μου που δεν είμαι τώρα βέβαια, τώρα γέρασα και δεν μπορώ, αλλά ναι θα το επιτεθόμουν. Μακάρι να ερχότανε. Με όλη μου την ευχαρίστηση. Που ό,τι θάνατο έδωσε να λάβει. Και αυτός και η οικογένειά του. Μπορώ να μην το πω. Συγγνώμη που το λέω αυτό, αλλά δεν μπορώ γιατί πονώ, παιδί μου. Πονώ. Διότι αν είναι και 74 χρόνια, πόσο πάνε, 74-76, πόσο πάνε, γιατί μπερδεύτηκα, το 44, ναι, ο πόνος δεν φεύγει εμένα. Εγώ και τη νύχτα που κοιμάμαι, αυτό δεν μου φεύγουνε. Εγώ πολλές φορές βγάνω και μαντινάδες μόνη μου, απάνω δηλαδή που δεν μπορώ να κοιμηθώ, συνθέτω μαντινάδες για την τύχη των παιδιών αδερφιών μου. Γιατί αν ήταν ένα γυριό, να πεις είναι 4 παιδιά, και το ένα έχει ψυχή και το 2 έχουν, όλοι έχουν. Αλλά και να βρεις μαζεμένα 4 παλικάρια, 4 κυπαρίες, παιδί μου, και να βλέπεις ένα σωρό, να τα βλέπεις. Πώς αντέξω η μητέρα μου αυτά. Και εγώ θα τη καλωσορίζω. Εγώ να σας πω και κάτι άλλο. Έρχεται πολλές φορές κοντά στα συγγενικά προσώπα Γερμανοί, λέει ήρθε, λέει, έτσι ξέρω εγώ. Ναι, δεν θέλω να τα ακούω αυτά. Γιατί πονεί η ψυχή μου. Γιατί με κάψανε, γιατί εγώ, ο αδερφός μου είχε 28 εγγόνια δυσέγγωνα. Αδερφός μου, Μακαρίτης ο Κεφάνης, είχε 28 εγγόνια δυσέγγωνα. Είχε 4 παιδιά και από τα 4 παιδιά τα απόκτησα εγγόνια. Έχω κι εγώ 3 παιδιά. 3 παιδιά, 6 εγγόνια και μέχρι τώρα έχω 7 δυσέγγωνα. Από αυτά τα παιδιά τώρα εγώ, πόσους συγγενείς και πόσα νύψια έχασα. Αν ζούσαν, βέβαια, μπορεί και τώρα να την πεθανέ, δεν θα παντρευότανε. Θα την παντρευότανε, δεν θα είναι κανένα οικογένεια. Από αυτούς τώρα εγώ, πόσα νύψια έχω χάσει από τα 4 παιδιά. Το διανοείστε αυτό το πράγμα. Είναι έτσι που το λέω ή όχι, Και να δω τους Γερμανούς, να τους συγχαρώ. Ο Θεός να τους κάψει όπως μας κάψανε. Και συγγνώμη που το λέω, γιατί πονώ. Πονώ αν είναι και πολλά χρόνια. Δεν φεύγει ο καημός από εδώ. Μου λένε τα παιδιά να πάμε εκεί, να πάμε να ξεχαστώ, από εκεί να πάω παιδί μου. Δεν τα ξεχνώ εγώ. Γιατί εμένα με παίζανε σαν την κούκλα στα χέρια, γιατί ήμουν το μικρότερο.
που ήμουν το μικρότερο, από τα 27 χρόνια που ήταν ο πρώτος, ήμουν εγώ στα 12 όταν τα σκοτώσανε. Και ο Βασιλικούκλης που τους παίρνουν τα παιδιά τώρα έτσι με παίζανε εμένα. Αυτά δεν τα ξεχνώ εγώ και μου μαλώνω πολλές φορές τα παιδιά και μου λέει να μην τα λέω την ιστορία, λέει, γιατί συγχύζομαι. Μα δεν μπορώ να τα ξεχάσω, παιδί μου. Ξεχνούνται αυτά τα πράγματα. Μπορείς να τα ξεχάσεις. Δεν μπορεί να τα ξεχάσεις. Στα παιδιά σου πότε είπες πρώτη φορά την ιστορία αυτή? Τα παιδιά μου τα ξέρουν. Ναι, αλλά εσύ πότε σου την είπες, πώς τη μάθανε? Εσύ τους είπες? Τα παιδιά το έχουν ακούσει, πώς δεν το έχουν ακούσει. Δεν θυμάμαι τώρα, πώς δεν τα ξέρανε. Και μικρά δεν Τους την έλεγε δηλαδή την ιστορία? Πώς δεν τα έλεγα. Τα και τώρα ακόμα η οικογένεια μου που προχθές είχαν ακούσει, ξέρω όλοι την έχω μας συσπηρίζει, τα ξέρουμε. Και διαβάζω πολλές φορές βιβλίο. Το βιβλίο αυτό που είχα γράψει εγώ που η κυρία Τουντουλάκη με κάλεσε πήγα, ναι, μου το ζητούσαν εμένα πολλοί συγγενείς δικοί μου. Το βιβλίο, δηλαδή οι συγγενείς μου, αυτά που έγραφα εγώ, τα διαβάσανε και μου λέει, μα εμείς δεν τα ξέραμε λέει αυτά. Και με πόσοι κάθεσαν και λέγατε ότι δεν ήταν έτσι, δεν ήταν έτσι. Εγώ τα άζησα επί τόπου και γι' αυτό τα θυμάμαι. Δεν είναι τίποτα να πεις ότι θα προσθέσω, ήταν ό,τι θυμάμαι βέβαια, να αφαιρέσω κάτι τώρα αυτή τη στιγμή, γιατί ίσως τώρα βέβαια που είμαι και μεγάλη μπορεί να έχω ξεχάσει τίποτα. Ναι, αλλά δεν μπορώ να τα ξεχάσω και να φύγω από το μυαλό μου αυτά τα πράγματα. Και ποτέ δεν μου φεύγει από το μυαλό. Και τη νύχτα που κοιμάμαι ακόμα. Και ένα όνειρο. Πολλές φορές ονειρευόμουν όταν πρώτο παντρεύτηκα, ονειρευόμουν και έκλαιγα. Και ήθελα να με σκοντήσω με κάποιος άντρας μου και να μου πει σώπα, μην κλαις, γιατί κλαις, γιατί κλαις. Λέει Γιώργο, σε παρακαλώ πάρα πολύ, μην με ξανακουμπήσεις όταν θα μ' ακούσει να κλαίω. Θέλω να βλέπω τα αδέρφια μου, γιατί είναι το όνειρο του αδερφιού μου. Τα ονειρεύουν τότε πολύ συχνά, παιδί μου. Πολύ συχνά τα ονειρευόμουν. Και τώρα συγκεκριμένα δεν είναι 5-6 μήνες, 5-6 μήνες που τα ονειρεύτηκα, που είχα καιρό να τα ονειρευτώ και ονειρεύτηκα. Και κοιμόμουν εγώ εδώ μέσα και η κόρη μου μέσα. Και έκλαιγα παιδιά παρηγόρητα. Δεν μπορούσα. Και έκανα ένα τέτοιο. Το μαξιλάρι μου ήταν ευρυγμένο. Στον ύπνο μου, Και όπως ναι, ακούσανε από μέσα και μπαίνω προς μέσα και μου λέει τι έπαθες, μου λέει τι έπαθες, κάτι έπαθες, ξέρω πως είμαι όλο άλλος. Όλο το δεν σου με νηρεύτηκα, λέω και είσαι αυτό. Από είχα χρόνια να την νηρευτώ. Έχεις σκεφτεί πώς μπορεί να έρθει ένας άνθρωπος από μια άλλη χώρα και να μπει σε ένα σπίτι έτσι να σκοτώσει 4 παιδιά? Με ποιο λόγο? Να το σκεφτώ εγώ. Ναι. Πώς μπορεί δηλαδή αυτός ο άνθρωπος, ναι, πώς ναι. είναι, πώς μπορεί να έρθει από μια άλλη χώρα εδώ πέρα χωρίς λόγο και να σκοτώσει 4 παιδιά? Μα εμάς τα παιδιά που τα σκοτώσαν δεν είχαν καμία ανάμειξη σε κόμματα και ξέρετε γιατί ήτανε. Δεν είχανε. Αλλά ήταν κυκλωμένο το χωριό από τους Γερμανούς και όσους αυτούς δεν σκοτώσανε. Οι Σιμαλάδες δεν σκοτώσαν 63 άτομα. Σιμαλάδες την ίδια μέρα. Εμάς 23 τότε. Θα μου πεις λίγο την ιστορία με το πρώτο όνειρο που έλεγε η Ρουμπίνη? Λοιπόν, η μητέρα μου είχε κάνει 7 αγόρια, 6 αγόρια. 6 αγόρια. Από την αρχή, θα το ξαναπείς αυτό από την αρχή σιγά σιγά? Φωνάζω. Όχι, δεν πειράζει, ξαναπες το σου πω. Η μητέρα μου είχε κάνει 6 αγόρια. Και μετά που ύστερα 5 χρόνια είδε ένα όνειρο. Και πήγε η Παναγία και της λέει, παιδί μου είσαι είναι μαυροφόρα. Και της λέει, παιδί μου είσαι έγκυος και το παιδί που κρατάς είναι κορίτσι. Και μόλις το γεννήσεις θα το βοντίσεις στα μαύρα και στον χρόνο απάνω θα μου το φέρεις στο σπίτι μου να του βγάλεις στα μαύρα να το πάρει να φύγεις. Είπε και ξυπνάει και λέει του μπαμπά μου, του λέει Κωστή, λέει όφου, έγκυος είμαι πάλι. Λέω, του λέει μη φοβάσαι, μα δεν είσαι έγκυος, ξέρω εγώ, λέει έγκυος είμαι. Μετά που κατάλαβε ότι ήταν έγκυος, μ' άρκεψε και μου ράβανε όλα. Οτιδήποτε βάλει ένα μωρό. Τώρα είναι έτοιμα, τότε τα ράβανε. Και οτιδήποτε από ζυπονάκια, από φασιές, από τα φασιώνανε με φορά, από οτιδήποτε γεννάνε, φορεματάκι της φασιάς, καλτσάκια, οτιδήποτε στα μαύρα ντυμένοι.
Πάντα δηλαδή, στο χρόνο απάνω, σου δείξω φωτογραφία. Στο χρόνο απάνω, με παίρνει μαζί με τον καλύτερο αδερφό μου τον πρώτο, τον Μανώλη, και με πάνε στη γωνιά, στην Κολυμπάρη, στην Παναγία. Με τα πόδια του και με παίρνει και με πάει εκεί και μου βγάζει τα ρούχα στην εικόνα, τα αφήνει στην εικόνα και τα αφήνει με δίνει και με φέρνει. Και συμπτωματικά έτυχε ένας φωτογράφος έξω, ναι, και με φωτογραφίσαν τότε. Τα είχε κάνει 6 αγόρια, το δεύτερο είχε πεθάνει 2 χρονών νομίζω, κάπου έτσι είχε πεθάνει. Και είχαν μείνει τα 5. Αυτά τα 4 και ο αδερφός μου ο Καρδιτσός πέθανε τώρα πρόσφατα 6. Το μυρολόι θέλω. Πώς να το διαβάσω μπορώ? Εγώ θέλω να μας πεις η Μαντινάδα μυρολόι χωρίς να διαβάσεις τίποτα. Ό,τι θυμάσαι. Υπάρχει και φακός εκεί. Όχι, δεν θέλω φακό, τι να το κάνεις φακό. Δεν το θυμάμαι, δεν το θυμάμαι. Καθόλου. Εγώ το θυμάμαι μια φορά απ' έξω. Λίγο θέλω ό,τι θυμάσαι χωρίς να διαβάζεις. Δεν με... Δεν το θυμάμαι καθόλου, παιδί μου. Άμα θες να σταματήσουμε λίγο και να το... Ναι. Θες να σταματήσουμε Να πούμε την αρχή, να τους πούμε την αρχή, να τους πούμε την αρχή. Αν υπάρχει κανείς φακός εκεί, υπάρχει κανείς φακουδάκι εκεί στο τηλέφωνο. Μικρό. Ναι. Τα γυαλάκια μου είναι στη φουφιέρα, παιδί μου. Σκοτώ. Όχι, εδώ είναι, κάτσε. Όχι. Κοβώ. Εγώ δεν έχω κόψει καθόλου, άστο, εγώ δεν κόβω καθόλου για να έχουμε χρόνο από αυτήν. Να έχω συντονισμό από αυτήν εδώ. Αφού τα ξεσυντονίσαμε όλα. Αυτή όχι όμως. Αυτή η γραφή ασταμάτη. Θα πάρω αυτή η βάση. Αυτή η χρόνη δεν Είναι- είναι λίγη με αυτή. Το ξέρω. Απλά πάνω... Εγώ να κάνει και ένα κόψιμο χωρίς... Το ξέρω. Απλά πάνω σε αυτό θα κολλήσω τα άλλα 2. Αφού είναι ολόκληρο. Έχω μπερδέψει τίποτα. Μια χαρά. Μην αγχώνεσαι. Πόσο χρόνο είσαι σαν υπολογιστής? Όχι, αλλά θέλω να ανοίξω λίγο. Να τη ρωτήσουμε. Πώς το βλέπεις? Μια χαρά. Τώρα στο τέλος έχει ξεπάρει. Καλά. Αλλά πόσα χρόνια έζησαν οι γονείς της? Έτσι, νομίζω ότι θα πάει πιο πολύ όταν πάμε πάνω. Ναι. Πόσα χρόνια έζησαν οι γονείς, πόσο... Κορταφύλλα και στο σπίτι, νομίζω πάει. Να σταματήσω, Όχι. Δηλαδή κάτσε να έρθει ο Σταύρος. Όχι τώρα. Μετά που θα έρθει. Θέλει λίγο νερό, κυρία, να πιει. Θέλετε λίγο νερό, κύριε Ολυμπία? Αριστερά δείχνει την πόρτα. Αριστερά είχε το φως. Για το δείτε. Όχι, παιδί μου, όχι. Καλά το θυμάμαι. Μια χαρά τα είπες. Συγκινηθήκαμε. Πειράζει που σε βρεστήμιξα. Όχι. Τον παπά θα ρωτήσουμε. Πειράζει που σε Θα ρωτήσουμε τον παπά. Δεν νοιάζει, δηλαδή. Δεν νοιάζει. Δηλαδή, πειράζει πως είναι... Τι ψάχνεις, Νικόλα? Δεν πειράζει να το διαβάσουμε, να πάρουμε τη γλύκα. Μην αγχώνεσαι. Πες μου τι ψάχνεις. Να αφαιρέσετε σήμερα ό,τι θέλετε. Λοιπόν, εκεί είναι, για δες. Αν θέλετε να Τον παπά, έχεις πάρει άδεια τον παπά? Τον παπά, έχεις πάρει άδεια? Στο επιλαστημό. Ναι, είμαι κυνηγά παπάς. Και ακόμα τη επιλαστημό. Μα ο παπάς το έχει εντάξει. Γιατί κάψαν το σπίτι μας. Μη να σου πω κάτι, μη σε αγχώνει εσύ να τα λες πάρα πολύ καλά τώρα, μη σου σοβαρά. Όχι. Βρήκες? Ευχαριστώ πολύ. Μήπως θέλετε και εγώ να βγάλουμε μια... Όχι, κάνε στιγμή. Εσύ άκου να σου θέλω τώρα εγώ. Εγώ θέλω να μου πεις 2-3 κομμάτια από αυτό. Ναι. Τώρα θα σε τραβήξουμε να το διαβάζεις, αλλά δεν θα το διαβάζεις μετά. Θέλω να θυμηθείς λίγο, 2 στροφές. Εγώ τι μπορώ. Δεν θέλω, δεν με νοιάζει να είναι πολύ, αλλά να μπορείς να τις πεις μόνοι σου, 2-3 στροφές. Δύο, θα το πω. Και να μην έχεις αυτό τον φοφακό, τον όμορφο εκεί πέρα, καλή θα ήταν. Αυτή. Αφού δεν έχουμε πρόβλημα. Εντάξει. Εντάξει, σβήνω. Εντάξει, θα το βρω. Κάνε μια κλακέτα, βρε Μαθιό, εκεί μπροστά στην άλλη. Εντάξει. Πάμε. Για πάμε.
Έλα. Τι να πω τώρα. Να πεις ένα κομμάτι που θυμάσαι από αυτό. Πριν φορούσε γυαλιά. Φορούσε. Τα άλλα, ναι. Θα βάλεις τα γυαλιά λίγο. Γιατί πω τι. Τα άλλα γυαλιά. Τα άλλα, τα άλλα. Βάζετε τα άλλα. Γιατί πω τι σου πω. Το Να μυρολόι. πεις ένα κομμάτι από το μυρολόι. Α, από το μυρολόι. Ναι. Το μυρολόι που θα πω, αμέτρητη λιαφύγη της Ρακακάης Ολυμπίας. Ναι, ναι. Α, με το πω αυτό. Και τα δεύτερης, ναι. Ναι. Το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε. Το κακοπέτω τη ψηφορά να κάθεστε να κλαίτε. Δευτέρα ξημερώματα, κυκλώσαν το χωριό μας. Το χαρτοφακό. Δεν μπορεί, δεν πειράζει. Άστο. Το βλέπεις χωρίς φακό. Λίγο με φακό μπορούμε. Χωρίς φακό δεν μπορείς. Αυτό μπορεί να γίνει και voice-over. Πώς μου το πες, γιατί εγώ. Ναι, Ναι, θες να σου... Μπορώ να τις λέω εγώ την αρχή. Μπορεί να είναι το πιο πρακτικό. Τι μωρέ. Αν και κοίταξε το φακό, τον έχει, το έχει το πλάνο, κοίτα. Κοίτα που τον έχει το φακό. Σου βγαίνει. Όχι, εντάξει. Κάνε τα Και πρέπει να εσύ. Θα της λέω εγώ την αρχή και θα την επαναλαμβάνει. Θα το κόψω. Για δώσ' μου το, κυρία Ολυμπία, για δώσ' μου αυτό. Θα σου λέω την αρχή, αλλά θα το ξαναλές. Και δυνατά. Κράτα λίγο. Στη φωνή σας. Το μυρολόι. Το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε. Πιο δυνατά, θα το ξανα... Πιο δυνατά όμως. Πάμε. Με τη φωνή της, με τη φωνή της. Ω, ναι. Το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε, του κακοπέδου τα δεινά, παντοτινά να κλαίτε. Το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε. Του κακοπέτου τη ψηφορά να κάθεστε να κλαίτε. Τι Ξανά, αυτό, ξανά, περίμενε. ξανά. Ξανά. Ναι. Πιο Αργά. αργά, έτσι θα το έλεγες. Θα σου λέει, άκου, θα σου λέει η Βίκη μια στροφή. Ναι, μα ποτέ το να βλέπα, βέβαια θα το έλεγα, αλλά δεν Ναι. βλέπω πιο. Ωραία, κάτσε λίγο να σκεφτούμε αλλιώς. Αλλιώς. Και εγώ το ξέρω, δηλαδή μια φορά παίξω όλο. Μα τώρα, Αλλιώς σημαίνει να μας το διαβάσει. Να κάνουμε άλλη μια προσπάθεια. αξίζει να το διαβάσω εγώ, το καταλαβαίνω πως αξίζει να το διαβάσω. Λίγο πιο αργά αν το πείτε θα είναι τέλειο. Λίγο, δηλαδή, Για διάβασε λίγο. Βίκη, κάνει πίσω λίγο το τέτοιο. Τα χαρτιά αρχικά χαμηλά, μην τα έχεις το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε. Του κακοπέτρου τα δεινά, παντοτινά να κλαίτε. Δεύτερο. Μέχρι εκεί, Μέχρι εκεί βλέπετε, μέχρι εκεί. αυτά που θα σου λέει η Βίκη, αυτό το κομμάτι μόνο θα λες και μετά θα το συνεχίσουμε πάλι. Μη σε αγχώνεις ένα. Το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε. Του κακοπέτου τη συμφορά να κάθεστε να κλαίτε. Δευτέρα ξημερώματα κυκλώσαν το χωριό μας. Τι είναι αυτό που ακούγεται. Έχουν ανοίξει τηλεόραση δίπλα. Να την κλείσουμε. Έχει εκεί τηλεόραση. Μέσα. Κάτσε. Νικόλα, θα Θα πας. πεις. Θα πάω εγώ. Εδώ είναι. Είναι εσωτερικό μου, δεν Διάβασε λίγο. Έγραψα, ναι. Δευτέρα ξημερώματα κυκλώσαν το χωριό μας. Ήταν Αυγούστου 28, κακό το ριζικό μας. Πιο κάτω. Απόξω είναι, λέει. Όχι. Αλλά θέλει το 5-10 λεπτά, λίγο λίγο. Έλα, πάμε πρώτα το Δευτέρα ξημερώματα, αλλά Ναι, αυτό, από εκεί. Θα τα το συνεχίσει μετά να σταματήσει. εγώ θα το μοντάρω αυτό, μην αγχώνεσαι. Θα το κολλήσω το ένα με το άλλο. Να συνεχίσει μετά σίγουρα. Πες το Δευτέρα ξημερώματα. Δευτέρα ξημερώματα, Ξανά, πιο αργά. Δευτέρα ξημερώματα κυκλώσαν το χωριό μας. Ήταν Αυγούστου 20... Ήταν Αυγούστου 28. Αυγούστου 28. Ξαναπες το. Κακό το ριζικό μας. Ήταν Αυγούστου 28, κακό το ριζικό. Ήταν Αυγούστου 28, κακό το ριζικό μας.
Θα αρχίσω το ιστορικό. Θα σχίσω το ιστορικό με μάτια δακρυσμένα. Τα δεσποτάκια φάγανε άλλοι κατακαημένα. Τους κύκλωσαν οι Γερμανοί. Νομίζω εκεί μέχρι εδώ μας φτάνει. Δεν είναι αρκετό να το έχουμε καλά μέχρι εδώ. Πρέπει να το ξαναπεί όμως. Πρέπει να το ξαναπεί. Ναι, αλλά μέχρι εδώ, μέχρι εκεί που είναι, μας φτάνει. Δεν χρειάζεται να είναι παραπάνω. Ναι, αλλά πρέπει να το ξαναπεί. Να το ξαναπεί. Αλλά μόνο αυτό, δηλαδή. Να σου πω κάτι. Θα δούμε το κεφαλαίο μου τώρα, ξέρεις πώς. Λίγο θα πω. Ωραία, άκουσα να σου πω λίγο. Θα πούμε μόνο μέχρι το κομμάτι αυτό. Αυτό που πες τώρα. Απλά θα το πούμε λίγο καλά. Μέχρι εκεί που λέει τα δεσποδάκια τα καημένα. Ας το υπόλοιπο. Θα δούμε το υπόλοιπο τι θα κάνουμε. Δεν μπορεί να σε φύγει. Το υπόλοιπο να το διαβάσει κιόλας μου. Ναι, Αυτό λέω. Ή σκέφτομαι ένα καλό μυρολογητή, ένα Λουδοβίκο να το κάνει εδώ. Αυτό να το έχω στο μυαλό μου αυτό. Και αυτό είναι μια καλή ιδέα. Μα το έχω συγκεκριμένο. Ένα ειδικό επί του θέματος. Αλλά θέλουμε αυτό το κομμάτι να το πει η ίδια. Για πες το τώρα. Το μυρολόι, θα το ξαναπούμε. Πέμπω το λίγο πιο πολύ είναι που να πει. Το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε. Του κακοπέτρου τα δεινά, παντοτινά να κλαίτε. Μπορείς να το πεις αυτό το κομμάτι και μετά θα πεις το άλλο χωριστά. Αχ, Παναγία. Φαρμιάλιασα. Το μυρολόι που θα πω, μάθετε να το λέτε. Του κακοπέρου τα δεινά, να κάθεστε να κλαίτε. Δευτέρα ξημερώματα, κυκλώσαν το χωριό μας. Ήταν Αυγούστου 20. Περίμενε. Μισό. Ήταν Αυγούστου 28. Από το, κάτσε, γιατί αλλάζει στροφή. Όχι, Από το Δευτέρα ξημερώματα θα ξαναπεί. Ναι, Θα δεν ξαναπεί. πειράζει. Από το Δευτέρα ξημερώματα θα ξαναπεί. Δευτέρα ξημερώματα κυκλώσαν το χωριό Το μας. έχετε πριν. Μα αλλάζει στροφή, ρε παιδί μου, πρέπει να το ξαναπεί. Δεν έχει σημασία, δεν έχει σημασία. Θα ξεκίνα πάλι Δευτέρα ξημερώματα κυκλώσαν το χωριό μας. Ήταν Αυγούστου. 28, κακό το ριζικό μας. Δευτέρα ξημερώματα, κυκλώσαν το χωριό μας. Ήταν Κάνε μια προσπάθεια. Αυγούστου 28, κακό στο ριζικό μας. Και τις... Δεν το έχω, δεν βγαίνει. θα το πούμε μια φορά. Πάλι. Δευτέρα ξημερώματα κυκλώσαν το χωριό μας. Ήταν Αυγούστου 28. Κακό στο ριζικό μας. Αυτό. Δευτέρα ξημερώματα, κυκλώσαν το χωριό μας. Ήταν η μέρα... Δεν μπορώ, παιδί μου. Εντάξει, δεν πειράζει, δεν Τα πειράζει. έχασα τελείως. Άστο, το ξανακάνουμε άλλη σε άλλη φάση τώρα. Δεν... Εντάξει. Ωραία. Άστο. Να είχα μόνο να το γράψω. Θα το φτιάξουμε, Θα το ξαναπούμε άλλη ώρα που θα είσαι πιο... Γράφω. Έτοιμοι. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Πιο ψηλά. Κάπου θα πιάσει, δεν μπορεί. Ωραία. Το λοιπόν. Ωραία. Άμα θες γύρνα το αυτό από εκεί, για να... Ωραία. Όποτε θέλετε, ξεκινάς, Μαθιό. Λοιπόν, Μισό. Εντάξει. Μισό. πειράζει. Θα ξεκινήσεις να μου λες, χωρίς να σε ρωτάω εγώ, θα θυμηθείς όσα μπορείς να θυμηθείς. Καλά μέχρι εδώ. Ναι, δηλαδή θα αρχίσω από το 1944. Ωραία. Εγώ θέλω δύο πράγματα. Ωραία. Το ένα πράγμα που θέλω να ξεκινήσεις είναι να μου πεις τη μέρα για τις εκτέλεσεις Ναι. και είναι στις μέρες Ναι. και τη μέρα της εκτέλεσης. Όσο πιο αναλυτικά μπορείς να θυμηθείς. Ακούει Είναι η τη μέρα. γυναίκα, μη φωνάζει. Ναι, κάτσε να δει, ναι. Δηλαδή θα σου πω Δευτέρα ξημερώματος. Ναι, έτσι. Ακριβώς, έτσι. Ναι, αλλά πρόσεξε με, δεν θα σε ρωτάω τίποτα εγώ και όταν τελειώσεις εσύ, Ναι. θα σε ρωτήσω εγώ, δεν θέλω να σε διακόπτω, ούτε να ακούγομαι εγώ καθόλου. Όταν τελειώσεις, θα σε ρωτήσω εγώ για πράγματα που θέλω, αν δεν τα έχεις πει. Απλώς θα πω ότι τα σκοτώσαν, τα πήραν, Ναι. Αναλυτικά, σαν να καθόμαστε. Όχι, σαν να τα λες πρώτη φορά. Σαν να μην... Εγώ που δεν τα ξέρω. Μια χαρά. Το ξέρω, δύσκολα το ξέρω εγώ, το αλλά δεν πειράζει. Το ξέρω. Για μου τιμή.
Από το όνομά μου. Πες το. Είμαστε εθνικοί. Ναι. Πάμε. Λοιπόν, θέλω να σας κάνω μια ιστορία. Το 1944, Δευτέρα ξημερώματα, ζώσαν τους Γερμανοί το Κακόπετο και κοιμόταν τα αδέρφια μου, 4 αδέρφια, εγώ, η μητέρα μου, εμείς, η γιαγιά μου και όλοι. Και σηκώνεται η θεία μου πρώτα και βλέπει γύρω στο Κακόπετο ζωσμένο το χωριό με Γερμανούς και σηκώνεται και φωνάζει τη μαμά και της λέει ώρας ο Κακόπετος είναι γύρω ο Κακόπετος είναι ζωσμένο με τους Γερμανούς. Και σηκώνει η μητέρα μου τα παιδιά, το λέει παιδί μου σηκωθείτε, του λέει διότι είναι οι Γερμανοί στο γύρω και να σηκωθείτε. Σηκώνονται να πού να πάνε, αυτά ήταν πολύ ήσυχα, ούτε σε αντάρτικα πηγαίναν, ούτε πουθενά ήταν ήσυχα παιδιά. Ναι, και σηκώνονται και δίνει του λέει η μητέρα μου, λέει κοινωνήστε, λέει να φάτε, να βάλετε 2-2 πατελόνια το καθένα σας, γιατί ίσως να σε πάνε στην Αγιά, να σας κλείσουν και να μην κρυώσετε, στα τσιμέντα που θα είστε. Και σηκώνονται, τρώνε, τον δίνει τυρί και ψωμί μου, η μητέρα μου και τρώνε και μετά όπως έκανα πάντα εγώ που ήμουν η πιο μικρή αδερφή, ήμουν τότε 12 χρονών και είχα πάντα δηλαδή με παίζανε σαν να με κούκλα. Όπως παίζουν τα παιδιά της κούκλας έτσι με παίζανε, γιατί ήμουν η πιο μικρή και μετά με πάω και τους δίνω κάθε ένας ένα μαντιλάκι του καθενός όπως έκανα πάντα, ένα μαντιλάκι, ναι. Λοιπόν, όπως καθόμαστε τώρα, ήταν η γιαγιά μου, η μητέρα μου, εγώ, η θεία μου που μας ανάθρεψε, η γιαγιά μου και η θεία μου μας αναθρέψαν και η μητέρα μου την είχε πάρει ο πατέρας μου, τη γιαγιά με τη θεία μου. Και όπως καθόμαστε, πάει ένας Γερμανός από απέναντι από το παράθυρο του ενισμουθείου και σταματούν 2 Γερμανοί και κάνανε, μάλλον πως κάνανε σχέδιο για να τα εκτελέσουν μπροστά μας. Αλλά μεταξύ αυτοί μεταλλιώσανε και τους κάνουν το νόημα και πήγανε προς τη μεριά τους. Και τα παίρνουν και τα βγάζουν πάνω στον δρόμο και όπως τα βγάλανε και ακούσαμε γέλασε, ο ένας γέλασε και γνωρίσαμε το γέλιο του που γέλασε. Ναι, και μετά τα πήρανε, ναι, ακούγαμε σε όλο τον Κακόπετο, τώρα ακούγαμε προβολισμούς. Παντού. Κατά πρώτο εξέχασα να πω ότι όταν ακούστηκε τώρα ότι ρίξαν ένα φως, δεν ξέρω, ότι μια σάστραπη, δηλαδή το σύνθημα των Γερμανών ήταν πήρε δηλαδή για να ξεκινήσουν τότε, το ξέχασα να το πω πιο πρώτα. Ναι. Λοιπόν, μετά από 2-3 ώρες καθόμαστε εμείς εκεί που είμαστε, στεκόμαστε, ούτε Γερμανός ήρθε στο σπίτι για να μας ενοχλήσει, ούτε τίποτα. Ούτε κοτόπουλο μας πήρανε, ούτε τίποτα όπως κάναν στις άλλες γειτονιές. Λοιπόν, έρχεται 2 Γερμανοί και κρατούσαν στα χέρια τους κοτόπουλα. Τα είχαν πνίξει και τα κρατούσαν έτσι και κάνουν στη μητέρα μου νόημα και τον λένε. Αυτά θα τα κάνανε τώρα σχέδια, κατάλαβε η μητέρα μου για το μαγειρέψει, τα φτιάχνει, τα άβρασε, βάζει μεγάλο τέντζερα τα παλιά που ήταν και τα μαγειρεύει, τα άβρασε και μετά από κατά μια ώρα, δεν ξέρω ακριβώς με τι ώρα ήταν, ήρθαν μια παρέα Γερμανοί, μια 10 άτομα και τα είχε βρασμένα η μητέρα μου στο έτοιμα και πάει και βάζει και ένα τραπέζι έξω και το στρώνει και ένα τραπεζομάντιλο άσο, λέει και τον κουμπάρι να τους αποδεχτεί και βάζανε στις καραβάνες, βάζανε το ζουμό και το πίνανε. Το δέντρο στο τραπέζι απάνω το βάζανε με την κουτάλα στο καραβάνα και το πίνανε το ζουμό με την καραβάνα μαζί. Και μετά βάζανε τα κοτόπουλα στην καραβάνα και τα παίρνουν και φεύγανε. Και λένε τότε της μητέρας μου, λέει αυτό θα μείνει εδώ. Θα έρθει άλλη παρέα, δεν τους κάνανε νοήματα γιατί δεν ήξερε και η μητέρα με το σύλλογο. Και μετά από λίγο έρχεται η άλλη παρέα και τον πάλι το ίδιο. Βάζανε το ζουμό στην καραβάνα, το πίναν και παίρναν το υπόλοιπο.
Τότε τους λέει η μητέρα μου, από εδώ μου πέρανε 4 παιδιά, τι τα κάνετε καπούτς, και έκανε πως κοίταζε το ταβάνι και έκανε το, πως δεν ήξερε, καταλάβαινε. Και κάνει η μητέρα μου τότε, όφη η κακομοίρα μας σκοτωμένα τα έχουνε. Ακούγαμε εμείς μπαλωτές, συνέχεια σε όλο το χωριό ακούγονταν μπαλωτές, αλλά πού ακριβώς δεν ήξεραμε σε ποια γειτονιά ήταν, ακούγονταν μπαλωτές. Μετά που κατά στο σπίτι μας μόνο δεν έφεραν τίποτε άλλο, ούτε ανοίξανε την πόρτα, που τουλάχιστον έναν άμπαινε μέσα, ένα που ήταν, καθόμαστε έξω σε βεράντα, όχι σιώστες που λέγαμε τα παλιά χρόνια. Και όπως καθόταν εκεί, τουλάχιστον άνοιγε το ένα την πόρτα να μπει μέσα, δεν ανοίξαν ούτε πόρτα να ελέγξουν ούτε τίποτα. Εν τω μεταξύ, τους είπε μήπως τα σκοτώσει, ξέρετε αυτός έκανε πως δεν ήξερε τίποτα, παίρνει το καραβάνο το κοτόπουλο και φύγανε. Μετά που, συγγνώμη μπορεί να ξεχάσει κάτι σιγά σιγά, Παναγία μου, και λεπτά συγγνώμη. Δεν πειράζει. Όσο χρόνο θέλετε. Είχαν κλείσει όλα τα γυναικόπαιδα, τα είχαν κλείσει του Προέδρου το σπίτι απέναντι, νιους Περάτσι, ήταν απέναντι ένα καφενείο και είχαν μαζέψει όλα τα γυναικόπαιδα και τα είχαν εκεί κλεισμένα. Και έβλεπε μια κοπέλα, έβλεπε από το παράθυρο στα τσιχλιανά, γειτονιά τσιχλιανά. Και λέει, έλατε να δείτε που έχουν κρεμάσει τη γουρούνα μας. Ναι. Ήταν ένας ασβεστόλακος εκεί και πήγανε ύστερα και του βρήκανε κάτι εγγλέζικα χαρτιά του παιδιού και επειδή του βρήκανε τα εγγλέζικα χαρτιά νόμιζαν ότι περίθαλψε τώρα και του τα είχε δώσει ένας του ξάδερφος από άλλο χωριό και έτυχε στην τσέπη του και τα είχε. Λοιπόν, το κρεμάσανε, είχαν σκοτώσει ένα βρακοφόρο που ήταν, φορούσαν τότε βράκες και βγάλανε τη ζώνη του νεκρού που ήταν η απόσταση 50 μέτρα και το κρεμάσαν με τη ζώνη του βρακοφόρου. Και το είχαν κρεμάσει στη μελιά. Εν τω μεταξύ νόμισε η κοπέλα ότι ήταν η γουρούνα τον. Και μετά από 8 μέρες πήγαινε αυτή για να βρει έξω τα πρόβατά της και βλέπει ένα σκύλο και σκάλιζε και λέει κάτι είναι εδώ και πάει και βλέπει το κεφάλι. Το κεφάλι ενός και φώναξε και τότε τον βρήκαν. Ήταν ο στρατής ο Μαλαντράκης ήταν αυτό το παιδί. Ναι. Εν τω μεταξύ, μετά που έφυγανε, κατά τις 4 η ώρα είδαμε και άδειαζε όλο το χωριό, αυτοκίνητα. Κοιτάξαμε μέσα από την αυλή λίγο και βλέπαμε τα αυτοκίνητα και φεύγανε προς τις βουκογιές. Λέμε για να φύγουν έχουν φύγει. Τότε σαν είδαμε συσία και οι Γερμανοί πάλι άλλοι εφεύγανε προς τον άλλο δρόμο, για να μπορεί σε άλλο αυτοκίνητο, προς το σελήνη τη μεριά. Και όπως στεκόμαστε, ακούγαμε απέναντι κλάματα. Και προχώρησε η μητέρα μου και πήγε, δεν θυμάμαι πόσα ακριβώς μέτρα ήταν, πιο πέρα είχαμε ένα πατητήρι και λέμε να πάμε από εκεί να δούμε. Και όπως πήγαμε πιο πέρα, βλέπουμε το σωρό και τα 4 μαζί, χάμω, και τότε η μητέρα μου, φαντάζεσαι τώρα εκείνη τη στιγμή και όλοι μας ήμουν και η γιαγιά μου, και η θεία μου, και εγώ και η μητέρα μου. Εγώ ήμουν 12 χρόνων τότε. Και τρέχουμε και πάμε και βλέπουμε, εγώ νόμιζα λέω ότι ζούσε κάποιον και όπως έσκυψα για να το δω και την είχε φάει στο λαιμό σαν όντα σφαμμένο. Ο Σπύρος, ο δεύτερος. Εν τω μεταξύ η μητέρα μου όπως τα άδειαξε στη μάγκουλά της έτσι αυτό το πρόγραμμα και φαινόταν τα σημάδια τα αίματα για πολύ καιρό, όπως φωνάζει, ύστερα πάει πιο κάτω και φωνάζει Ελασία, Ελασία 4. Η Ελασία ήταν η συνυφάρα της. Και όπως πήγε πιο κάτω τώρα και το φώναξε, γυρίζει πάνω και φωνάζει κανένα σκοτώσει στα Χαζιανά, η γειτονιά μας λεγόταν Χαζιανά. Και τρέξανε ώρες. Συγγνώμη. Τρέξανε όλες οι χωριανές τώρα όσες ήταν, άλλες πήγανε σε άλλες γειτονιές, άλλοι ήρθαν σε εμάς γιατί ενώ κατάλαβε ότι η θεία μου ήταν το πρόβλημα στο σπίτι μας και ήρθανε, φαντάσου τώρα όλες είχαν
τσακουρούμε, δηλαδή κλαίγανε και φωνάζανε. Λοιπόν, συγγνώμη, λίγο, παραστρατήσω. Νερό. Καραμέλα από εκεί. Ναι. Πού είναι? Κάτσε, όχι, θα μου πεις πού είναι, κύριε. Να είναι κάπου, είναι εκεί κάπου κοντά. Την πειράζει σας δύο που τρες. Θα σε έκανα ζημιά, Πού είναι, κύριε Ολυμπία? Ναι, κάπου εδώ, δεν είναι εδώ καμιά καραμέλα. Εδώ πάνω. Είναι κάπου, είναι εκεί, δεν κάπου θα την έχουν βάλει, δεν πειράζει. Τι άλλο μπορώ να σου φέρω? Α, Είναι καμιά, είναι. ωραίες. Στήξε μου, Πράσινη. άμα χρειώσω και με δείξει την πύλη, θα θέλω. Ευχαριστώ. Περίμενε. Α, ναι. Την αφήνω εδώ και Ναι. περίμενε να κάτσω. Δεν γεννήσετε, περιμένετε. Κοιτάξτε λίγο στο τηλέφωνο. Πού να κοιτάξω. Εδώ σε μένα. Θέλω να κλαίγεται. Έκοψες. Ναι, Κράτα λίγο. Κράτα. Ποιο, πού είσαι. Περίμενε. Πάμε. Πάμε. Εν τω μεταξύ ήρθαν όλες οι γυναίκες, πήγανε και βγάζανε πόρτες και τα σηκώνανε ένα-ένα, τα βάζανε στην πόρτα και τα πήγανε στο σπίτι. Λέει η μητέρα μου τότε ήταν του πατέρα μου του αδερφού το σπίτι και είχε ζώα. Και λέει η μητέρα μου λέει, να τα βάλουμε εδώ στο κουνιάδο μου το σπίτι που είναι, δεν είναι τα ζώα, γιατί αν τα πάμε στο σπίτι μπορεί να κάψουν το σπίτι, να τα κάψουν να βγουν να ξυδέψουν. Και τα βάζανε εκεί. Το μεταξύ μας πήρε η θεία μου και πήγαμε στο σπίτι της, στην κράνη γειτονιά. Ναι, και το πρωί σηκωθήκαμε το πρωί. Να μερίσουν κι άλλες συγγενείς βέβαια, κι άλλες συγγενείς γειτόνιες, γιατί ήταν κι άλλοι. Ήταν 23 άτομα σκοτώσαν εκείνη την ημέρα στο χωριό. Δεν ήταν ένα, ήταν 23 άτομα. Ναι, λοιπόν, εμάς τρέξανε πολύ γιατί ήταν και συγγενείς, ξέρω εγώ, και συγκεκριμένα η Σοφία η Δεσποτάκη. Πρώτη ξαδέρφη του πατέρα μου, του αδελφή κόρη, αυτή ήταν που και όλες και πολλές δηλαδή συγγενείς βοηθούσαν και τα πηγαίνανε στον τάφο και μάλιστα η μητέρα μου έβαλε νόμο στο πρώτο. Στο πρώτο παιδί έβαλε νόμο και στον δρόμο που προχωρούσε, δηλαδή το πώς το κρατούσε, λιποθύμησε και έπεσε και μετά πήγαμε στην εκκλησία και γυρίζαν οι γυναίκες, τα πέλανε και τα φέρνανε. Τα βάζανε δυο σε κάθε τάφο. Και συγκεκριμένα η Δεσποτάκη, η Σοφία, η ξαδέρφη μου, που τα βάζε 2-2, έμεινε και το παπούτσι μέσα ακόμα στον τάφο. Εγώ ο πατέρας μου τότε έλειπε, γιατί είχαν πει τότε, Να σας βάλω λίγο νερό. είχε πει ο πατέρας μου τότε ότι εψιλόβρεσε και είχαν σκοτώσει οι Γερμανούς τώρα που στην Κάντανο είχαν σκοτώσει, δεν θυμάμαι ακριβώς που είχαν σκοτώσει οι Γερμανούς και νομίζανε τώρα είχαν καμιά προδοσία, δεν ξέρω τι, ότι οι κακοβερτιανοί, ναι, και το κάμανε αυτό. Γιατί πήγαν οι Γερμανοί και αγοράζανε αυγά από πάνω από το δρόμο και τα πληρώνανε. Ενώ στον δρόμο που κάτω, όσοι ήταν στον δρόμο που κάτω, όλοι δεν είναι. Όσοι ήταν στον δρόμο που πάνω δεν ενοχλήσανε κανένα. Τέλος πάντων, τι να κάνουν τώρα. Τα κυδέψανε, δυο τα βάζανε στον κάθε τάφο. Ο πατέρας μου βέβαια ήρθε εκείνη την ώρα που ήταν, είσαι πάνω ο μπάς μου και είχε κρυφτεί σε μια σπηλιά και ψηλόβρεχε το βράδυ και τους λέει, παιδί μου, να πάτε να κρυφτείτε κάπου, να φύγετε από το σπίτι, διότι ίσως να έρθουν οι Γερμανοί να κάνουν καμιά εξόρμηση. Θέλετε κάτι να πιείτε, κύριε Ολυμπία? Έχω κλειώσει για αυτό το έτσι που μιλώ το πατέρα. Κάτι ζεστό να σας φτιάξω.
Ζεστό, κάτι ζεστό. Σιγά σιγά, μην αγχώνεστε. Μα να σας διακόπτω τώρα. Μα δεν αυτά κόβονται. Μην σε νοιάζεις. Αυτά κόβονται. Αυτό που είπατε ότι είχε βάλει νόμο, τι εννοείτε? Όμο. Στα νόμια. Η μητέρα μου είχε σηκώσει το κρατούσαν στις πόρτες. Α. Με ξύλα, δίνανε τα σκηνιά, Α. τα πτώματα πάνω και με ξύλα κρατούσε στο Ρώμα τον έτσι κρατούσαν το φέρετρο με τα ξύλα και το κρατούσαν και εν τω μεταξύ γυρίσαμε στο σπίτι, ακουγόταν κλάματα από εδώ και από εκεί, σκοτώσανε πατέρα με δυο αδέρφια, θα σας πω τη συνέχεια μετά, που σκοτώσανε, ήταν 7 παιδιά ήταν στη γειτονιά μας. Ήταν τα 4 τα δικά μας και τα 2 μαλαντράκια του πατέρα μου της αδερφής, παιδιά. Και το άλλο που εφουρκίσανε, μαλαντράκι αυτό, ξαδέρφια με το μαλαντράκι, ήταν τα ξαδέρφια μας. Ωχ, Παναγία μου. Μπερδεύτηκα. Σταμάτησε το μυαλό μου. Τα τσιδέψανε, γυρίσανε στο σπίτι. Τι να κάνει η μητέρα μου? Ούτε να φάνε, ούτε να πιει ένα ποτήρι νερό.